Γελάω πάρα πολύ με τα γκάλωπ, με αυτά που λένε ο κόσμος. Τρελαίνομαι. Δηλαδή οι απαντήσεις του κόσμου μου δημιουργούν μεγάλη. Τη μέρα που να λέμε και αυτά τα πράγματα που, είχε, που πέθανε από πάνω, που ρωτούσαν το πρωί κάτι άγνωστο σε στάσεις. Ή φάτσες σου, το πρόσωπά του. Δηλαδή, γελάω και πάρα πολύ με τις. Ναι. Λέει το. Τι έχετε να πείτε που πέθανε από πάνω, ήταν 7 η ώρα το πρωί, η γυναίκα στην. Μη μου πείτε, λέει. Τι, αχ, πέθανε. Ο Ανδρέας, δηλαδή δεν είναι και σίγουρο. Ρωτάμε και είναι κανένας άλλος. Ναι, κανένας άλλος και ξετυλιστούμε. Ναι. Αχ, πάρα πολύ. Ναι. Τι, πότε έγινε αυτό. Δηλαδή έχουν ένα θάρρος και μια. Από αυτό μέχρι το χειρότερο. Ξέρω εγώ που. Τέλος πάντων. Πες το. Πες το. Μου είπε κάποιος, λέει. Τα κατάφερε, μου λέει εν τέλει. Λέει, εγώ νόμιζα ότι δεν το πετύχει. Αυτό λέει, μέσα μου λέει, είχα μια βεβαιότητα, δεν το καταφέρει. Σαν να κυνήγαγε και τον εμποδίζα. Μία από εδώ, μία από εκεί, μία από εδώ, μία από εκεί. Και την έσκασε. Μαύρο λέει χιούμορ. Με ένα σεβασμό πάντα. Έτσι το ξεκαθαρίζουμε αυτό το πράγμα. Γιατί πολλές φορές λέει το χιούμορ κτλ. Νομίζω ότι εκτιμούμε τα πάντα. Εκτιμούμε τους ανθρώπους που έχουν κάνει. Δεν αμφισβητώ την αγάπη του κόσμου για τον Ανδρέα Παπανδρέου. Και των παιδιών του, μάλιστα γνωρίζουμε και με τον Νίκο τον Παπανδρέο, το που είναι εξαιρετικός συγγραφέας. Έχεις προλογίσει και το βιβλίο του, μάλιστα, στην Θεσσαλονίκη. Αλλά το χιούμορ και το θάρρος να λέμε τα πράγματα μας κάνει καλύτερους, λέω εγώ. Μα το χιούμορ πρέπει να ανασεβές, δεν είναι έτσι, δεν έχει και νόημα. Όχι, ίσα δείχνει μεγάλο σεβασμό. Γιατί λες την αλήθεια, ενώ οι άλλοι λένε ψέματα. Υποκρίνονται. Υποκρισία είναι το χειρότερο πράγμα. Το χιούμορ και το πιο σκληρό πράγμα να πεις, αν το έχεις πει τίμια και μπροστά, είναι πολύ πιο ωραίο. Η αλήθεια είναι πάντα πιο ωραία από αυτά τα πρόσωπα. Μου είχες πει. Δηλαδή η συγκίνηση των πολιτικών για τον Παπανδρέο ήταν πολύ ψεύτικη.